μαλακές. Αρπα ένα, οε οε οε, οε οε οε, οε οε οε. Αρπα ένα, οε οε οε, οε οε οε, οε οε οε. Δεν άκουσα τίποτα, κορίτσι. Πάμε πιο δυνατά. Τρεις, δύο, μία και εσ. Αρπα ένα, οε οε οε, οε οε οε, οε οε οε. Αρπα ένα, οε οε οε, οε οε οε, οε οε οε. Τι, το κάνουμε αυτό τώρα? Ναι, ναι, συνεχίζουμε, πάμε, ναι, μην αγχώνεστε. Καλησπέρα σας, όπως έχετε καταλάβει δεν είμαι μόνος μου. Γεια σας. Εντάξει. Έχω άδεια σε λίγο καιρό, να ξέρεις. Να την πάρεις. Είμαστε εδώ ζωντανά στην ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4 μέχρι τις 8.30, γιατί πήραμε παράταση, γιατί οι πρωταθλήτριες είναι αυτές. Ένα χειροκρότημα. Πώς το λένε, πώς το λένε, ερχόμαστε, έτσι δεν το λένε? Ήρθαμε. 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 Θα έρθουμε. Ήρθαμε ήδη, απλά δεν το ξέρουν. Πρώτη αγωνιστική Ηρακλής Ολυμπιακός. Λοιπόν, Μάλτζι, αν με ακούς. Την έκανα την κλήρωση εγώ. Πρώτη αγωνιστική Ιβανόφ Ηρακλής Ολυμπιακός. Θα έχει 3.000 μέσα και άλλους 3 έξω. Ούτε ένας δεν θα είναι. Βάζεις ένα στοίχημα. Θα έρθεις να μου πεις, Γιώργο, έχεις δίκιο. Εντάξει, θα έρθω. Φέρε εσύ κλήρωση Ηρακλής Ολυμπιακός πρώτη αγωνιστική και αν δεν σε φέρω εγώ 3.000 σε Βανόφιο να σας δούνε, να μην με λένε Γιώργο. Τι αν είναι Πέμπτη? Εντάξει ρε παιδί μου, και Πέμπτη και 15η. Δεν έχουμε πρόβλημα. Όπως έχετε καταλάβει, κάναμε πράξη τη δέσμευσή μας, μια δέσμευση που είχα δώσει εδώ στην εκπομπή πριν από 2 μήνες, coach. Τρεις. Ένα χειροκρότημα για τον προπονητή σας, παρακαλώ πολύ. Είναι η εκπομπή που χειροκροτάμε τους εαυτούς μας σήμερα. Και για σας ένα χειροκρότημα. Τα κορίτσια του Ηρακλή που μας έδωσαν πολύ μεγάλη χαρά. Εδώ και καιρό βέβαια, το περιμέναμε, αλλά θέλαμε έτσι λίγο να βάλουμε και τη... Δεν υπάρχει αυτή, έτσι. Θα σου πάρει την εκπομπή, να το ξέρεις. Θα είμαι η δεύτερη φωνή σήμερα. Λοιπόν, πριν 2-3 μήνες, πόσο ήταν, δεν θυμάμαι, είχαμε μία συζήτηση εδώ από τις πρώτες που κάναμε. Με τον προπονητή σας. Καλημέρα. Πάμε. Και είχαμε πει ότι όταν με το καλό η ομάδα ανέβει, τότε βέβαια ακόμα νομίζω ήσασταν στη δεύτερη θέση. Ήταν πριν το παιχνίδι με τον Άρη. Με τον Άρη, μπράβο. Που λέγαμε με νίκη είμαστε πρώτοι. Ναι. Και τότε είχαμε δεσμευθεί ότι με το που θα τα καταφέρετε την επόμενη μέρα, εντάξει, πέρασαν δύο μέρες, μην κάνετε έτσι, θα είναι όλη η ομάδα εδώ. Και χαίρομαι που είναι όλη η ομάδα εδώ. Χαίρομαι που το τηρήσατε. Ανεβάσατε την ομάδα. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους. Θέλω, αν έχεις ξανά χειροκρότημα. Ναι, ξανά. Hey. Μετά από 10 χρόνια. Μετά από 10 χρόνια, πρέπει να σου πω για το τηλεφώνημά σου, Γιώργο, αγαπητέ Γιώργο, ότι μου φαίνεται μια αιωνιότητα. Πολύ μακρινό. Μια αιωνιότητα. Εγώ είμαι σίγουρος. Μπορεί να είσαι σίγουρος εσύ, αλλά... Δεν τους έβλεπα τους άλλους, δεν τους έβλεπα. Η δουλειά είναι καθημερινή, επίπονη και για τα κορίτσια τα οποία προσπάθησαν υπερβολικά. Οπότε το 3 μήνες πριν μου φαίνεται 3 χρόνια πριν, να πω την αλήθεια. Ζακέτα! Ποια κρύωσε. Καλά, εδώ μέσα έχει καμιά 80 βαθμούς Κελσίου τώρα. Είδες που τα καταφέραμε και χωρέσαμε. Πόσοι είμαστε, 15, πόσοι είμαστε? 14,4. Πιο κοντά εσύ, γιατί είσαι η μίσα τάκα, είσαι πιο κοντά. Πρέπει να... Ποια μιλάει τώρα, πες μας ποια μιλάει τόση ώρα, να ακούσει ο κόσμος. Είναι η έτερη αρχηγός ομάδας, η Ευαγγελιώτης Μπερλίν. Ευαγγελία, παρακαλώ, με λένε. Ευχαριστώ. Ένα χειροκρότημα. Μια μισή ώρα χειροκροτήματα θα ακούτε, να ξέρετε. Τι σημαίνει η έτερη? Ναι, έλα coach. Πρέπει να πούμε ότι εδώ μαζί μας λείπει η πρόεδρος της ομάδας, η Λίνα Τρεμουντάνη. Εδώ νομίζω θα χειροκροτήσω και εγώ. Ναι. Πάμε Τραμπ. Το πολύ. Είχε δυστυχώς μια έκτακτη υποχρέωση. Νομίζω μας ακούει όμως. Σίγουρα μας ακούει. Νομίζω μας ακούει. Και επίσης και η γυμνάστριά μας, η Σταυρούλα Ισπανίδου. Εδώ.
Και εγώ θα χειροκροτήσω. Μετά από πολλές παρεκκλήσεις να πάρει άδεια από το γυμναστήριό της, δεν τα κατάφερε. Έχει πάρει πολύ κόσμο. Πριν από λίγο. Αλλά είναι νοερά μαζί μας εδώ. Θα μας κάνεις μια παρουσίαση τώρα εδώ στο λαό που ακούει. Είμαστε πολύ. Ευχαρίστω, αλλά θα ήθελα να την κάνει την παρουσίαση. Ποιο? Η Ευαγγελία Τσουμπερλή. Με το δικό σου τρόπο. Έχουμε χρόνο. Μέχρι τις 8.30 μπορείς να παρουσιάζεις, αν θέλεις. Παρουσίαση Ευαγγελία Τσουμπερλή. Την ομάδα σου. Την ομάδα. Λοιπόν, θα αρχίσω. Δεν τα ξέρω. Λοιπόν, θα αρχίσω από δεξιά μας. Λοιπόν. Από αριστερά μας, άντε. Θέλω να κάνεις κανονική παρουσίαση όμως. Δηλαδή με το νούμερο. Ωραία, πάμε. Και θέση. Έχω εγώ σκονάκι και πόσους πόντους πήρε καθεμία. Και εγώ θέλω σκονάκι, δεν ξέρω απ' έξω. Λοιπόν, ξεκίνα. Περίμενε, πριν ξεκινήσεις. Έχουμε βάλει την playlist των κοριτσιών. Άντε λίγο μελισούλα μελισάκι. Θέλει μελισούλα μελισάκι, δώσεις λίγο. Λίγο, πριν. Αυτό παίζει. Τι θέλω κάθε φορά και λέω στον κόσμο που έρχεται να ζητάει τραγούδια, δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν, ξεκίνα, έλα. Λοιπόν, θα αρχίσουμε πρώτα με το νούμερο. Να αρχίσω με εμένα πρώτα. Λοιπόν, το νούμερο 4 είμαι εγώ, είμαι η αρχηγός ομάδας. Είμαι η Ευαγγελία Τσουμπερλή. Πόσα χρόνια. Λοιπόν, εγώ σε ξέρω από μωρό. Εγώ όχι! Λοιπόν, θυμάμαι ένα πολύ μικρό κοριτσάκι στο Βανόφι αυτό. Εντάξει, πολύ μικρό, υπερβολές. Λοιπόν, πόσα χρόνια είσαι στον Ηρακλή, πιο κοντά. Στον Ηρακλή παίζω, αυτός είναι ο έκτος χρόνος μου. Ναι. Ναι, είδες, από μωρό. Από μωρό. Είμαι η πιο χρειά της ομάδας, νομίζω, εδώ πέρα μέσα, με κάποιες άλλες παίχτριες. Ναι. Τι άλλο. Εντάξει, φτάνει, πάμε στις υπόλοιπες. Για μένα, λοιπόν, εντάξει, ναι, για να μην τα λέω πολύ για μένα, θα τα πείτε εσείς. Λοιπόν, μετά συνεχίζουμε το νούμερο 5. Ναι. Είναι η Σουηδέζα μας, το κορίτσι που είναι από τη Σουηδία. Τώρα είναι οφθαλμοπάτη, δεν είναι Σουηδέζα ακριβώς. Κάτι περίπου. Είναι η Μαρία Ελευθεριάδου. Ναι. Ένα χειροκρότημα. Θέση τέτοια, αυτά θα μας πεις. Α, και αυτά. Έτσι. Ναι, αγωνίζεται. Ύψος. Καλά, εντάξει, κιλά. 23 κιλά. Εγώ 23 γεννήθηκα. Λοιπόν. Είναι αγωνίζεται στις θέσεις 2, 3, 4. Ναι. Καλά τα λέω. 2, 3, 4. Όλα, ναι, όλα. Ό,τι μπορεί. Στο αντρικό την πάρουμε. Ναι. Έχουμε κάτι κενάκι. Λοιπόν, τώρα η επόμενη είναι η κούκλα της ομάδας. Όπα. Η Ξανθιά. Όπα. Το νούμερο 6, Μαρία Παπαβασιλείου. Ένα χειροκρότημα. Η οποία αγωνίζεται στη θέση νούμερο 1. Εντάξει και 2 καμιά φορά, αλλά κυρίως 1. Συνέχισε. Συνεχίζουμε το νούμερο 7. Αγαλά, συνεχίζουμε. Λοιπόν, είναι η πιο ηλικιωμένη της ομάδας. Είναι η μεγαλύτερη. Είναι η Αλεχάνδρο Γιαννοπούλου, ένα χειροκρότημα. Και ένα μεγάλο συγχαρητήρα που μας αντέχει, γιατί η καημένη έχει δει ότι δεν έχει δει όλα τα χρόνια που παίζει. Να συμπληρώσω εγώ κάτι τώρα. Παρακαλώ να συμπληρώσω. Για τη συγκεκριμένη, πούντι. Πίσω εκεί, ψηλή. Για όσοι δεν το γνωρίζουν, αυτή η άνοδος για την συγκεκριμένη αθλήτρια είναι άνοδος νούμερο 9. 9! Πάμε για το 9 χειροκρότημα. Δεν έχει κάνει κάτι στη ζωή της, απλά έχει ανέβει 9 φορές στην Α1. Και εγώ 10. Ναι. Συνέχισε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θες λίγο μελισούλα, έτσι να πας πάνω. Ναι, μελισούλα, ναι, λίγο ένταση μελισούλα. Έλα, πάμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το πάμε, νούμερο captain. 8, ναι. Η οποία είναι μία από τις νεάνιδες μας. Ναι. Το επώνυμό της είναι, βασικά το παρατσούκλι της είναι Κουράδα. Είναι η Μαρία Καλογρίδου, ένα χειροκρότημα. Δεν θα ρωτήσω. Συγγνώμη, δεν μίλησα άσχημα. Όχι, δεν θα ρωτήσω το γιατί. Γιατί, τώρα μην είναι μεγάλη ιστορία. Ωραία παρατσούκλα έχετε στην ομάδα. Πολλά. Η οποία το μυστικό της επιτυχίας, coach, είναι αυτό. Όλες. Ναι, το κατάλαβα. Όλες έχουμε. Η οποία αγωνίζεται στη θέση νούμερο 2, θα έλεγα. Ναι. Καλά, τα λέω. 2, αυτά. Λοιπόν, συνεχίζουμε το νούμερο 9. Παγαλά. Λοιπόν, είναι το ασανσέρ της ομάδας μας. Είναι ο elevator. Η elevator. Το ασανσέρ της ομάδος μας, είπες. Λοιπόν, είναι το νούμερο 9, η Αθηνά Γιαννούδη. Ένα χειροκρότημα. Η θηλυκιά και το κούμπο. Περίπου. Στο χρώμα λίγο.
η οποία αγωνίζει στη θέση. Oh. Λοιπόν, έχει αγωνιστεί και ένα θέμα, αυτό ας μην ακουστεί. 3-4. Αυτά. Λοιπόν, συνεχίζουμε το νούμερο 10. Μιλή, έχουμε ένα ασανσέρ. Βάλ το για το ασανσέρ. Λοιπόν, το νούμερο 10 είναι. Δεν έχουμε ασανσέρ. Πάμε λίγο ασανσέρ. Δεν έχω ασανσέρ. Δεν έχω. Όχι, στην ομάδα είπε ασανσέρ παρατσούκλι. Ασανσέρ, είπα κι εγώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το κορίτσι που όπου και αν είμαι στο γήπεδο, η μπάλα φτάνει στα χέρια τη, δεν ξέρουμε πώ. Κάτι κάνει, δεν εξηγείται αλλιώ. Είναι η Νίκη Μιγδαλιά. Η Καρα Νικολή για δεύτερο όνομα. Σου έχω εδώ και σου έχω εδώ για τους πόντους, το σκονάκι σου έχω, να λες. Λοιπόν, αυτά μετά. Ναι. Συνεχίζουμε το νούμερο 11. Αν, αχ, συγγνώμη. Παίζει 3-4. 3-4. 2-4. Και 2. Και 2. Όλα, όλα. Εδώ. Συνεχίζουμε, λοιπόν. Συνέχισε. Με το νούμερο 11. Ναι. Αχ, Θεέ μου. Είναι ακόμη μια νεάνιδα, μια μικρή. Είναι η Ρένια Παπά. Παπά, δεν ξέρω πώς. Πάμε ένα χειροκρότημα. Δεν ξέρω πώς. Η οποία αγωνίζει στη θέση νούμερο 1 και 2. Αυτά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Νούμερο 12. Περίμενε. Το ότι σου είπα ότι η εκπομπή τελειώνει είναι 8.30. Δεν σημαίνει ότι θα φάμε όλη την εκπομπή με την παρουσίαση. Εντάξει, πιο γρήγορα. Το νούμερο 12. Θα σε πειράζω, συνέχισε. Το νούμερο 12 είναι μια παίχτρια η οποία δεν είναι εδώ πέρα. Είναι η Κική. Ναι. Δημητριάδου, ναι. Η οποία ένα χειροκρότημα, τεράστιο χειροκρότημα. Η Μπουλ. Αλλιώς Μπουλκα, Παύλα Μπίλκα, όχι Μπίλκα εσύ, συγγνώμη. Η οποία χτύπησε σε έναν αγώνα και δυστυχώς δεν είναι μαζί μας. Παρ' όλα αυτά δεν σημαίνει ότι δεν είναι μαζί μας, είναι πάντα μαζί μας και θέλουμε, αυτή η άνοδος είναι αφιερωμένη ένα μέρος σε αυτήν. Πώς τα λέω, η άτιμη. Πού να μας ακούει. Πόσοι κάνουν live τώρα εδώ με τα κινητά. Τι like έχουμε, πείτε μου λίγο, γιατί αγχώνομαι. Δεν ξέρω, από εκεί έχουμε live ενημέρωση. 11 άτομα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Η οποία αγωνίζεται. Αγωνιζότανε. Θα αγωνίζεται. Θα αγωνιστεί. Στη θέση νούμερο 4-5, θα έλεγα. Και καμιά φορά 3 μαλάχη κι αυτή. Συνεχίζουμε. Το νούμερο 13. Είναι η Τατιάνα Τζιότζιο, ένα χειροκρότημα. Ναι, ναι. Ή αλλιώς πατατάκι πατατή. Πώς. Πατατάκι πατατή. Αυτό θέλω μια εξήγηση τώρα. Και τώρα τι να σας πω. Ακούστε. Τάτι, Τατιάνα, Πατατιάνα, Τάτι, Πατατάκι, Πατάτι, Τάτι, Τάτι, Πατάτα. Πάμε. Λοιπόν. Η οποία αγωνίζεται στη θέση νούμερο 4 και λίγο 3 βάζει κανένα τριμποντάκι τώρα τελευταία. Ένα χειροκρότημα ακόμα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ναι. Αχ, αυτό δεν θέλω να το πω, θα το πω τι να κάνω. Με τη δεύτερη αρχηγό, να τονιστεί η δεύτερη αρχηγό του Ηρακλή. Ναι. Με τη τσέχα της ομάδας, η οποία είναι η Μαρία Λογδανίδο. Εδώ θα συμπληρώσω εγώ τώρα, έχω σκονάκι. Βέβαια, στη Λογδανίδη, ποιο θα συμπληρώσω. Βέβαια. Πρώτη σκόρε με 179 πόντους. Και ακόμα δεν τελείωσε το πρωτάθλημα. Μέχρι στιγμής. Ναι, δεν τελείωσε ακόμα το πρωτάθλημα. Μέχρι στιγμής. Να πω ποιες ακολουθούν. Μετά θα πω αυτά, θα διαβάσω εγώ με τη σειρά. Καλά, συγγνώμη. Λοιπόν, τι να πω για αυτήν. Παίζει στις θέσεις νούμερο 5, είναι το βαρύ πεντάρι μας. Ο Θεός το κάνει βαρύ πεντάρι. Ελληνικά δεν μιλάει πολύ, τσέχικα, άμα θέλετε, αχώη μπορεί να πει. Συνεχίζουμε με το νούμερο 15. Θες να έρχεσαι κάθε μέρα. Ναι, θα σου πάρω τη θέση. Δεν λοιπόν, με πειράζει καθόλου. Συνεχίζουμε το νούμερο 10. Ναι, εννοείται. 15 βασικά. Βάλουμε ναι. Είναι η Αγγελική Κλιματσάκη. Αγγελική Κλιματσάκη. Είναι μία από τις νάνιδες και αυτή. Αγωνίζεται στις θέσεις νούμερο 2 και 3. Αυτά. Το ασανσέρ παίζει. Πάμε λίγο ασανσέρ, λίγο φωνούλα ασανσέρ. Ο Βασίλης είναι αυτό. Γεια, συνέχισε. Καλά, λοιπόν, τα πας. Συνεχίζουμε με το. Λοιπόν, με το. Ω, καλά τώρα, εδώ πέρα έχω να πω πολλά. Λοιπόν, το νούμερο 16. Τι να πρώτα πω. Λοιπόν, είναι η Ιωάννα Θωμά. Άντε ένα χειροκρότημα. Άντε. Παρατσούκλι Τζόκα. Μην πω άλλα παρατσούκλι, γιατί μπαίνουμε σε πολύ προσωπικό επίπεδο. Τζόκα. Μάλιστα. Αγωνίζει τη θέση νούμερο 1 και 2. Εντάξει, πολύ 1.
είναι 45 χρόνια που σε ενδιαφέρεται. Όχι, ρε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα παρουσιάσω εγώ τον εαυτό μου. Α, καλά, φύγε. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε. Αστεία, παιδί μου, αστεία. Όλα τα νούμερα, παίζω σε όλες τις θέσεις. Είναι το πολυμίξτερ της ομάδας, η Σοφία Ξανθινίδου. Παρατσούκλι. Όχι. Χοντρουλά μας. Και γυδάκι. Λοιπόν, συνεχίζουμε, ναι. Πάμε στην άλλη Νάνεδα, η οποία αγωνίζεται, το είπαμε σε όλες τις θέσεις, ναι. Πάμε στην άλλη Νάνεδα, είναι η Ιωάννα Παπαπαπα, δεν ξέρω, τις μπερδεύω. Ένα χειροκρότημα. Η οποία και αυτή είναι μικρή, αγωνίζει θέσεις 2, 3, αυτά. Τελειώσαμε. Ναι, έχουμε... Αλήθεια λες. Ναι, να παρουσιάσουμε τον εφορό μας. Ναι. Ο οποίος είναι ο κύριος Πέτρος, ένα χειροκρότημα. Ο οποίος... Η ήρεμη δύναμη αυτού του τμήματος. Καλό και πολύ ήρεμη, κάποιες φορές το γριεύει, μην το βλέπετε έτσι. Μετά, έχει κι άλλα. Λοιπόν, ο οποίος μας στηρίζει φέτος και το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα συνεχίσω με τον προπονητή μας, τον Πάνο Λαμπρόπουλο. Παναγιώτη Λαμπρόπουλο, συγγνώμη. Το παρατσούκλι του είναι... Δεν ξέρω, θα βγάλω τώρα ένα. Πρέπει να είμαι ο μόνος. Είμαι περίεργος να ακούσω πραγματικά. Δεν ξέρω. Δεν του βγάλατε τίποτα, ντροπή. Δεν καταλαβαίνω, δεν πειράζει. Το παρατσούκλι μας δεν ξέρω ποιο είναι, είναι πολλά. Α, ναι, συνεχίζουμε. Επίσης θέλουμε να. Δεν είναι εδώ πέρα βέβαια, είναι ακόμα ένας προπονητής, είναι ο βοηθός κάπως. Είναι ο Λευτέρης Καχιούσης, ένα χειροκρότημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήταν δίπλα μας και μας στήριξε. Θα συνεχίσω με την πρόεδρό μας, την Τραμουντάνη Μαγδαλίνα. Ένα χειροκρότημα. Ή αλλιώς Λίνα, ή αλλιώς Πολύφωτο. Πολύφωτο. Τι άλλο έχω να πω. Πολύφωτο, τώρα τι να πω. Εντάξει, θα δείτε φωτογραφίες. Επίσης ευχαριστούμε όλους τους χορηγούς μας. Πού θα δούμε τις φωτογραφίες. Θα τις δείτε. Όλους τους ανθρώπους που ήταν κοντά μας, οι οικογένειές μας, το κοινό μας, όσους μας βοήθησαν με τη στήριξή τους. Κάτι άλλο συγκεκριμένο, το σκύλο μας, το Ράντο και τον Άλεξ. Αυτά. Μας ακούνε. Ο Ράντο, και Instagram, όλοι τώρα follow. Είναι το σκυλί μου, παιδιά. Άντε τώρα. Νομίζω τα είπαμε όλα, σωστά. Να σου πω, θες να πάμε σε ένα διάλειμμα, γιατί ίδρωσα. Εγώ θέλω να πω κι άλλα, μπορείτε να πάτε σε διάλειμμα. Έχουμε μια ώρα μπροστά μας. Καλά, εντάξει, θα πάμε. Πες εδώ, ποιοι είμαστε, τι κάνουμε. Ναι, λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα στο. Ωραία για μπλε εκπομπή. Α, λοιπόν, στην. Είμαστε στο Λίμπερο. Λοιπόν, θα τα πούμε τη σειρά. Ναι. Είμαστε στο Λίμπερο 107,4, τονίζω 0,4. Όλα μπλε, ώρα για μπλε, όλα μπλε τέλος πάντων. τι ώρα κάθε μέρα παίζουμε. 7 με 8, αλλά πήραμε παράταση. 7 με 8 κάθε μέρα, αλλά σήμερα πήραμε παράταση για το γυναικείο του Ηρακλείου, οι οποίες είναι πρωταθλήτριες, ένα χειροκρότημα. τι άλλο να πω. Πες στο Βασίλη να πάμε σε λοιπόν, διαφημίσεις. Βασίλη. Μπίλι. Μπίλι. Όχι Μπίλι εσύ. Ένα διαφημιστικό διάλειμμα παρακαλώ, αλλά εμένα στον αέρα μα γίνεται. Με ποιο τραγούδι να βγούμε. Μετά ή τώρα. Μετά. Τώρα θα μπούμε στη διαφημίσεις. Με ποιο θα βγούμε. Έκπληξη. Δεν λέμε. Θα δείτε μετά. Μείνετε συντονισμένοι πες στο κόσμο. Συντονισμένοι, μην φύγει κανένας. Εδώ σε πόση ώρα. 5 λεπτά. 5 ολόκληρα λεπτά. Μην φύγει κανένας. Επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε εδώ στην ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4 όπως σας είχαμε υποσχεθεί και από χθες και εδώ και αρκετό καιρό. Συγγνώμη. Αυτό ήταν μικρόφωνο, τώρα δεν είναι. Δεν πειράζει, το κατάφερες. Όχι, δεν χάλασε, πλάκα σου κάνω. Λοιπόν, είμαστε εδώ ζωντανά στην ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4 στο μικρόφωνο ο Γιώργος Ματζιούκης, στη ρύθμιση του ήχου Βασίλης Καβαδίας. Στην παρέα μας η γυναική ομάδα μπάσκετ του Ηρακλή, όλο το team είναι εδώ. Και όσοι δεν είναι εδώ μας ακούνε και τους στέλνουμε την αγάπη μας. Είναι πολύ μεγάλη επιτυχία αυτό που πετύχαν τα κορίτσια του Ηρακλή να επιστρέψουν μετά από 10 χρόνια στην Α1 γυναικών. Σπουδαία παιχνίδια θα βλέπουμε του χρόνου στο Ιβανόφιο. Και όπως είπα χθες χαριτολογώντας, αξίζει να αφιερώσουμε σε αυτή την ομάδα μια μισή ώρα από την ζωή μας τουλάχιστον. Και μια ολόκληρη εκπομπή και μισή ώρα παραπάνω γιατί πήραμε παράταση. Ο χορηγός μας είναι κοντά μας. Νωρίτερα με τρέλανες. Τι να κάνω. Ούτε το χορηγό είπα. Το καφεμάγαζο, θες να το πεις. Ναι, ποιο καφεμάγαζο, τι να πω. Εδώ, αυτό θα διαβάσεις. Όλο αυτό. Ναι. Λοιπόν, το καφεμάγαζο κοντά στον επαγγελματία του καφέ. Ετοιμάζει το καφέ σας από το Α έως το Ω. Με όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεται, ένα καφέ του σήμερα και κάθε μαγαζί η γωνία που σερβίρει καφέ. Βρείτε το καφεμάγαζο Espresso Vendo, ελληνικό καφέ, φίλτρου, αρωμάτο σοκολάτα σε 8 γεύσεις. Τσόκο
Λούφους λέγεται αυτό. Λαβ. Λαβ, άντε. Ροφήματα και τσάγια βοτάνων μαόλι. Μαολί. Μαολί. Εντάξει. Εντάξει, πολλά ξέρω το μαόλι. Καφεμάγαζο, καφεμάγαζο. Αυτός είναι ο χορηγός μας. Λοιπόν, coach. Ευχαριστούμε πολύ το καφεμάγαζο. Είμαστε τώρα λιγότεροι, γιατί γινόταν ένας χαμός νωρίτερα. Πώς τα κατάφερες και είσαι εσύ ακόμα δίπλα μου, δεν ξέρω. Θα είμαι δίπλα σας για όλη τη βράδια. Ναι. Θέλω να πούμε δύο λόγια μαζί και μετά να αρχίσουμε έτσι δύο-δύο τα κορίτσια να μιλάμε εδώ. Για αυτή την επιτυχία για την άνοδο της ομάδος, την Α1. Με την δική σου παρουσία που ανέλαβες τα κορίτσια από την δεύτερη αγωνιστική και μετά μία ήττα έκανε ο Ηρακλής φέτος στην Α2 και αυτή η πρώτη αγωνιστική στις Σέρες. Με την παρουσία του νέου προπονητή που τον έχω στα αριστερά μου φυσικά, η ομάδα έκανε 19 στα 19. Ναι, το τρέχον είναι 19, ναι. 19 στα 19 και ακόμα δεν τελείωσε. Δύο αγωνιστικές νομίζω. Δύο ακόμα. Μένουνε. Χωρίς βαθμολογική σημασία. Στο 19 νίκες συνεχόμενες. Ναι, ναι, χειροκρότημα. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ, στο 19 νίκες συνεχόμενες. Ευχαριστώ πολύ. Σε αυτό το ταξίδι, τι είναι αυτό που θες να κρατήσεις περισσότερο? Σε αυτό το ταξίδι των 19 νικών. Εμένα. Σταμάτα, ωραία. Άντε, το τραγούδι που ζητήσατε. Αυτό που θέλω να κρατήσω σε ένα τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, στο οποίο υπήρξε πολύ σκληρή δουλειά κάθε εβδομάδα και καθημερινά, είναι η αγάπη με την οποία ερχόντουσαν όλα τα κορίτσια, όλες οι αθλήτριες καθημερινά στην προπόνηση. Και αυτό μου έδινε ακόμα και εμένα μεγαλύτερο κίνητρο να κάνω το ίδιο ακριβώς. Να πηγαίνω στην προπόνηση με αγάπη και να προσπαθούμε για το καλύτερο όλες μαζί. Πολύ ωραία η προπόνηση. Επίπονη προπόνηση, δύσκολη πολλές φορές. Σας κούραζε, κορίτσια? Αχ, σε εμάς τα λέτε. Μόνο τα ποδαράκια μας, μόνο το σώμα μας ξέρει. Κάτι πέντε χέρια βλέπω απέναντι, δεν ξέρω τι γίνεται. Το σύστημα είναι το πέντε, Μαρία, το πέντε, να παίξουμε. Πρέπει να είναι μόνο το αριθμό που δεν έχουμε play. Το 16 είναι το αγαπημένο μου, εγώ το άκουσα πριν, το 16. Όχι. Το 16 είναι καινούριο play, δεν είναι από τα αγαπημένα της Billy. Είναι της Λόγδος τα αγαπημένα. Άλλη μου το είπε. Δεν αποκαλύπτω τις πηγές. Μην προδίδουμε τα play της ομάδας. Ναι, ναι, σωστά. Τώρα. Τελείωσε τώρα. Έχουμε ακόμα δύο. Έχουμε άλλα δύο παιχνίδια. Μας ακούν στην Ξάνθη. Κατασκοπεύουν. Δεν πειράζει. Ας πούμε τώρα. Όχι, δεν χάνουμε κανένα. Αίτητα εδώ. Θύμωσα. Τώρα πάει ζακέρα, τη βγάλαμε. Ποιο ήταν το πιο κομβικό μάτς που θεωρείς ότι με εκείνη τη νίκη λες εδώ είμαστε, τελειώσαμε? Όχι ότι τελειώσαμε. Καταλαβαίνεις. Αλλά το πιο κομβικό παιχνίδι της χρονιάς για μένα σαν προπονητή θα είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν στο μυαλό του σίγουρα τα κορίτσια. Ήταν το παιχνίδι που δώσαμε μετά τη διακοπή των Χριστουγέννων και ήταν με τη Λάρισα. Εγώ το περίμενα αυτό. Γιατί σε εκείνο το παιχνίδι φάνηκε όλη η δουλειά που κάναμε μέσα στα Χριστούγεννα. Η ομάδα απέδωσε πάρα πολύ καλά και στην επίθεση και στην άμυνα. Και σε εκείνο το σημείο είπα από μέσα μου ότι okay, εδώ η ομάδα έχει ανεβεί ένα επίπεδο. Μπορούμε να πορευτούμε με αυτό και να χτίσουμε πάνω σε αυτό. Νομίζω ότι αυτό ήταν το πιο κομβικό παιχνίδι όλη τη χρονιά. Συμφωνείτε, κορίτσια? Ναι, θα συμφωνήσουμε με τον προπονητή μας. Ωραία. Για πες μου τώρα εσύ. Προσπαθώ να τη διώξω από ό,τι καταλάβατε για να έρθουν και οι υπόλοιπες. Δεν θα έρθει καμία, μόνο εγώ θα είμαι σήμερα. Έλα, θα σου κάνω κλισέ ερώτηση. Ποιο ήταν το μυστικό της επιτυχίας? Αυτά που αρέσουν. Το αγαπημένο μου. Πολύ διαβασμένη ερώτηση. Και η δεύτερη κλισέ είναι το πώς αισθάνεσαι. Πολύ διαβασμένη ερώτηση. Να αρχίσω με το πώς αισθάνομαι αρχικά. Ναι, πες μου πώς λοιπόν, αισθάνεσαι. Λοιπόν, παιδιά. Αισθάνομαι πρωταθλήτρια. Ξυπνάω πρωταθλήτρια. Κοιμάσαι? Κοιμάμαι πρωταθλήτρια. Τρώω πρωταθλήτρια. Όλα τα κάνω σαν πρωταθλήτρια. Αυτό έχω να πω μόνο. Ένα χειροκρότημα. Παίζω play πρωταθλήτρια. Λοιπόν. Οι απ' έξω, αν νομίζουν ότι θα μιλήσουν. Γελασμένες είναι, μάλλον. Λοιπόν. Έλα, δώσε πάσα και. Και την πρώτη ερώτηση. Άντε. Μία άλλη ερώτηση. Το μυστικό της επιτυχίας. Άντε, πες μου. Ναι, πες μου. Λοιπόν. Το μυστικό της επιτυχίας, λοιπόν. Θεωρώ ότι είναι κυρίως το κλίμα που έχουμε μεταξύ μας. Ναι. Είμαστε μια ομάδα η οποία, άμα ξέρεις κάποιες παίχτριες που είναι λίγο μεγάλες ηλικία. Να μην λέμε ηλικίες. Είμαστε πολύ κοντά. Είμαστε. Ο μέσος όρος μας είναι αρκετά μικρός. Είναι γύρω στα 20-21 χρονών. Ναι.
Η αλήθεια είναι ότι... Ναι, μισό λεπτάκι. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε πολύ καλά μεταξύ μας. Είχαμε τρομερό κλίμα. Οι πιο πολλές δεν γνωριζόμασταν. Ήρθανε νέα κορίτσια, ήταν λίγο δύσκολο. Αλλά παρόλα αυτά, πιστεύω το καταφέραμε. Αυτά. Ναι, αυτά. Δώσε πάσα τώρα. Άντε μετά θα πω και τώρα. Και πες μας ξανά και ποια είναι. Παρουσίασε. Είναι... Τι σε έχουμε εδώ, αρχηγό. Η Ρένια Πάπα. Παπά. Γιατί το λες δύο φορές πάντα. Γιατί είναι. Πάπα είναι. Βασικά γιατί δεν θυμάμαι πως είναι. Πάπα ή παπά. Γι' αυτό τα λέω δύο φορές. Να μην συνεχίζω για το Πειραιά. Να ρωτήσω και εσένα ποιο είναι το μυστικό ή σε κάλυψε η αρχηγός. Με κάλυψε για το μυστικό της επιτυχίας. Καλά, πες μου πώς αισθάνεσαι τότε. Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφο που ήμουν μέλος της ομάδας. Ναι. Είμαι από τις μικρές, εγώ από τις νεάνδες, οπότε αισθάνομαι ετών. 16. 1,60, 23 κιλά, άμα διαφέρεις. 23 κιλά, δύσκολο. Πραγματικά αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφο που συμμετείχα στην ομάδα και στο τμήμα των γυναικών. Και ευχαριστώ τον προπονητή μου και τη διοίκηση και την κυρία Τραμουντάνη που μας έδωσε την ευκαιρία. Έχω κι άλλο κλισέ. Πού αφιερώνεις το πρωτάθλημα? Το πρωτάθλημα. Τραμουντάνη Λίνα, στην οικογένειά μου, στις συμπαίκτριές μου, στον προπονητή μας. Χειροκρότησε τη συμπαίκτριά σου. Έλα, να έρθουν οι δύο επόμενες, παρακαλώ. Κόουτς, παραμένεις εδώ. Κι άλλο θέλει. 45 λεπτά μιλάς. Να σας βλέπω τουλάχιστον. Όπω τι πράγμα είναι. Τι πράγμα είναι. Όνομα και πράγμα η αρχηγός του Ηρακλή, πραγματικά. Όχι, άστο που πας. Μας έχει πάρει το μυαλό. Φέρε τώρα το κινητό. Κόουτς, πες μου κάτι, οτιδήποτε. Εδώ. Οτιδήποτε που λες ότι αυτό δεν θα το ξεχάσω. Δεν είναι. Έτσι πως το είπα, δεν ξέρω αν βοήθησα. Όχι αποκλειστικά ένα παιχνίδι, ένα ταξίδι, ένα. Οτιδήποτε. Μια δυσκολία. Πολλές. Γιατί ναι, μεν είμαστε εδώ και χειροκροτάμε τόση ώρα και σας θαυμάζουμε και σας καμαρώνουμε, αλλά σίγουρα έχετε περάσει και δύσκολες καταστάσεις. Δεν είναι όλα εύκολα στη ζωή. Είναι πολύ δύσκολο να ξεχωρίσω μια πολύ συγκεκριμένη στιγμή μέσα σε μια τόσο γεμάτη χρονιά, αλλά θα πρέπει να αναφέρω. Από εδώ. Θα πρέπει να αναφέρω ένα περιστατικό το οποίο δεν θα το ξεχάσω ποτέ και θα το λέω σε όλη μου την προπονητική μου καριέρα. Πριν το παιχνίδι του πρώτου γύρου με την Πηλαία, ναι. Μία από τις δύο αρχηγούς μας, η Μαρία Λογδανίδου, είχε ένα πάρα πολύ άσχημο τραυματισμό στο προσαγωγό. Δεν υπήρχε περίπτωση να παίξει. Το είχαμε αποκλείσει το ενδεχόμενο να παίξει σε αυτό το παιχνίδι. Για μας ήταν ντέρμπι τότε. Καθώς ένα πόντο διαφορά. Νομίζω. Ναι, καθώς το παιχνίδι θα έκρινε το ποιος θα έβγαινε πρωταθλητής χειμώνα με την ανταγωνίστρια ομάδα την ΑΕ Πηλαίας. Δεν είχαμε σκοπό να την χρησιμοποιήσουμε. Οπότε στη διάρκεια του αγώνα, σε κάποιο σημείο, ένα κορίτσι το οποίο είναι πάρα πολύ ήσυχο. Ναι. Χωρίς μεγάλες εξάρξεις, να είναι ήρεμο. Είχε το θράσος εισαγωγικά και το θάρρος να σηκωθεί και να μου πει: «Coach, μπορώ να παίξω, βάλε με μέσα να παίξω». Πραγματικά με συγκίνησε τόσο πολύ. Την ρώτησα ξανά αν είναι σίγουρη για αυτό το πράγμα. Μου λέει ναι. Και όταν μπήκε μέσα, πραγματικά έδειξε γιατί είναι αρχηγός της ομάδας. Δεν καταλάβαμε για ποια λες, δεν καταλάβαμε. Χωράμε? Ναι. Έλα εδώ. Yes. Δεν μπορώ να γλιτώσω. Αύριο θα θέλει για εκπομπή. Δεν έχω αύριο εκπομπή, να ξέρεις. Αλήθεια δεν έχω. Δεν έχω πλάκα. Λοιπόν, θέλω τη βοήθειά σου τώρα να περάσουμε στα τρία επόμενα κορίτσια μας για να τις ακούσουμε, γιατί θα μιλήσετε όλοι, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Θα μιλήσετε όλες μάλλον. Δώσε πάσα, coach, στην κάθε μία ξεχωριστά. Από εδώ. Από τα δεξιά σου είναι η Αγγελική Κλιματσάκη. Εγώ είμαι αυτή. Γεια σου, Αγγελική. Γεια σας. Καλά περνάς εδώ? Πολύ ωραία. Η αρχηγό πώς τη βλέπεις? Όπως πάντα. Όπως πάντα. Πρωταθλήτρια με βλέπει. Πώς αισθάνεσαι, Αγγελική? Που είμαι με αυτή την αρχηγό ή σε αυτή την ομάδα? Όχι, για το πρωτάθλημα, για την άνοδο. Πολύ περήφανη. Ευχαριστώ τον coach και την πρόεδρο που μου έδωσαν αυτή την ευκαιρία. Από εκεί πέρα τις γυναίκες, οι οποίες παρόλο που είμαστε μικρότερες, μας αποδέχτηκαν με αγάπη και κάναμε όλες μαζί πλάκα και μας έβαλαν στο κλίμα.
Και μας βελτίωσαν. Είναι λογικό, αφού παίζουμε με πολύ εμπειρότερες παίκτες προπονήσεις, να βελτιωθούμε κι εμείς. Είπε νωρίτερα η αρχηγός ότι ξυπνάω πρωταθλήτρια και κοιμάμαι πρωταθλήτρια. Πόσες φορές ονειρευτήκατε στον ύπνο σας την Α1? Είδες τι ωραία ερώτηση. Και στο ξύπνιο μας. Και στο ξύπνιο σας. Και να μην τον ονειρευόμασταν, είχαμε τη βάγκονα μας την Πανθυμία. Δεν το ξεχνούσαμε. Πάμε δίπλα στη μέση. Δίπλα ακριβώς από την Αγγελική μας είναι η Μαρία Καλογρίδου. Νεάνιδα. Θέση shooting guard. Πάμε, Μαράκι. Γεια σου, Μαρία. Γεια σας. Θα ρωτήσω όλες πώς αισθάνεστε, να ξέρετε. Αυτή τη χειρότερη ερώτηση είναι, αλλά δεν πειράζει. Πάρα πολύ όμως. Είναι λογικό όπως και η υπόλοιπη ομάδα, έτσι κι εγώ. Πάρα πολύ χαρούμενες. Ικανοποιημένες που πετύχαμε το στόχο μας. Και πώς ονειρεύεσαι την Α1 που πλησιάζει? Δεν την ονειρεύουμε ακόμα, δεν ξέρω. Σε λίγο, έρχεται. Ναι. Έρχεται. Ευχαριστώ. Και η τρίτη της παρέας είναι η Ιωάννα η Παπά, η οποία είναι playmaker. Γεια σας. Γεια σου, Ιωάννα. Πώς αισθάνεσαι? Τι, δεν θα σε ρωτήσω εσένα πώς αισθάνεσαι? Αισθάνομαι πολύ όμορφα. Τον περιμέναμε 10 χρόνια. Πόσο χρόνο είσαι? 16. Με 16, ναι. 16. Το περίμενε 16, γιατί δεν κατάλαβα. Από τα 8. Από τα 8. Είσαι από τα 8 στον Ηρακλή? Ναι. Είμαι 8 χρόνια στον Ηρακλή. Και πιο χαρούμενη από ποτέ. Ναι. Και πώς την περιμένεις και εσύ την Α1, άντε πες μου και εσύ. Περιμένω μια ατάκα, εγώ θα την βρω εγώ τώρα. Περιμένω να έρθει στο γήπεδο η Μάτσι και να παίξει με τη Βάγκο, που τον περιμένει και αυτή. Το ταβάνι στάζει, αλλά σε περιμένει, μην αγχώνεσαι. Ποια είπες ξανά, ποια είπες? Η Μάτσι την Εβίνα. Α, αυτή είναι εδώ, τύπου, ναι. Αυτή, εντάξει. Την έχουμε, δεν την έχουμε, κορίτσια? Την έχουμε. Άνετα. Άμα θέλει, ας έρθει το Ιβανόφιο. 30 θα φάει. Την περιμένει η Βάγκο. 40. Ένα χειροκρότημα για τα κορίτσια να έρθουν οι επόμενες, παρακαλώ πολύ. Οι επόμενες, παρακαλώ. Κόψε εδώ, μέχρι παραμένει να αλλάξει η φρουρά η βάρδια, εδώ, ναι. Να πούμε ότι ένα μεγάλο ευχαριστώ στις Νεάνιδες, οι οποίες εκτός από το γεγονός ότι βοηθηθήκαν στη διάρκεια της χρονιάς μέσω των προπονήσεων, βοήθησαν πάρα πολύ και το γυναικείο, ειδικά στον πρώτο γύρο, όπου οι τραυματισμοί της ομάδας ήταν πάμπολοι πολύ. Και βοήθησαν στην καλή διεξαγωγή της προπόνησης, που ήταν πάρα πολύ σημαντική. Ειδικά στην αρχή είχαμε πάρα πολλούς τραυματισμούς. Ναι, ναι. Αλλά είμαστε εδώ. Αλλά είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ πρωταθλητές, που λέγει ένα τραγούδι. Οπότε θα μου επιτρέψεις να παρουσιάσω... Ψηλώσαμε τώρα λίγο, ψηλώσαμε. Ναι, αρχίζουμε ψηλώσαμε τώρα. Ψηλώνουμε σιγά σιγά. Ναι. Αλλά τι ψηλώσαμε, ένα εξτρέψεις. Εσείς ακόμα εδώ. Εδώ θα είμαι πάντα. Ένας φίλος μου, ο Γιώργος, μου κάνει παράπονο γιατί δεν τον ενημέρωσα να έρθει. Γιατί έβαλε το ραδιόφωνο και ακούει γυναίκες. Λέει, τι γίνεται, δεν με είπες να έρθω. Δεν πειράζει, Τζόρτζ, άλλη φορά. Coach, πάμε, προχωράμε. Λοιπόν, εκ δεξιών σου, ναι, είναι η Νίκη Μυγδαλιά, η οποία είναι η πρώτη της χρονιάς στον Ηρακλή. Ήρθε από τη Σταυρούπολη. Έως. Εξού και το παρατσούκλι της Έως. Μόνος επιτρέψ... του το έχει βγάλει, θέλω να το πω αυτό. Θα μου επιτρέψετε εδώ να σας πω ένα πολύ αστείο περιστατικό μετά. Μόνος το οποίο έγινε μέσα στο παιχνίδι. Και ναι, εκ δεξιών της Νίκης είναι η Ιωάννα η Θωμά, η μπόμπερ μας, των τριών πόντων. Αυτή μας ξελάσπωνε, μου που πήγε, μας ξελάσπωνε σε κάθε άμυνα ζώνης που είχαμε να αντιμετωπίσουμε, ειδικά στην αρχή της χρονιάς. Καλησπέρα. Η Νίκη πρώτα. Γεια σου, Νίκη. Έως. Γεια σας. Να ρωτήσω και εσένα πώς αισθάνεσαι. Πολύ καλά. Πρωταθλήτρια μήπως? Λίγο πρωταθλήτρια, λέει. Όχι. 32 τρίποντα έχεις μόνο, Θα βάλει και άλλα, θα βάλει και άλλα. Έτσι λέει εδώ ένα σκονάκι. Έχουμε άλλες δύο αγωνιστικές. Για πες μου για τη φετινή πορεία, πώς την έζησες. Η πρώτη σου παρουσία, όπως είπε ο coach. Στον Ηρακλή, ναι. Πρώτη μου χρονιά. Και πρωταθλήτρια. Και πρωταθλήτρια. Τι άλλο θέλεις? Και του χρόνου πρωτάθλημα στην Α1. Και άντε γεια. Ποιος Ολυμπιακός, δεν τον βλέπω έτσι. Καλά, καλά, είπαμε, μη λέμε μεγάλα λόγια, είπαμε. Άσε με να λέω τώρα κάτι. Όνειρα. Η Νίκη μιλάει τώρα. Έλα, Νίκη, πες μου. Τι να σας πω. Πώς την έζησες αυτή τη σεζόν? Πάρα πολύ όμορφα. Τα κορίτσια υπέροχα όλες. Περάσαμε πάρα πολύ καλά. Ομαδάρα. Σε αποθέωνω να παίξω. Με πολλά κορίτσια συνεργάστηκα για πρώτη χρονιά. Ήτανε πάρα πολύ καλές. Ήτανε, δηλαδή, δεν έχω λόγια. Τι να πρωτοπώ, για ποια?
Για σένα δεν θα πω κάτι. Και τι ονειρεύεσαι για του χρόνου? Για του χρόνου. Ναι. Είναι μια άλλη χρονιά. Ναι. Διπλωματικές οι απαντήσεις. Εύχομαι η ομάδα, θέλω να πάει πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσω. Εννοείται. Σίγουρα τα σχέδια θα είναι πολλά διαφορετικά. Εύχομαι όμως να πάει πάρα πολύ καλά η ομάδα, αν είμαι, αν ανήκω ή αν δεν ανήκω στην ομάδα. Το team το αγάπησα, αλλά αυτές... Και αυτό σε αγάπησε εκεί, βλέπω. Ναι, ναι, με αγάπησε, ήμουνα... Μόνο αγάπη. Πολύ αγάπη. Και πες για την Bomber κάτι, να τη δώσει πάσα να μιλήσει. Τι να πω για αυτή, να έχω ξανασυνεργαστεί με το κορίτσι. Πεχτάρα. Πεχτάρα. Έλα, Bomber. Το play της καρδιάς μου. Είσαι. Θα κάνω μια ερώτηση που δεν έχω κάνει μέχρι στιγμής. Πώς αισθάνεσαι? Α, πρωτότυπος. Παίζει μπάλα, παίζει μπάλα. Καμιά. Αισθάνομαι δικαιωμένη, θα διαφέρω από τις άλλες. Αυτά είναι. Δικαιωμένη αυτά για είναι την επιλογή μου να έρθω και για το αποτέλεσμα. Μετά από κόπο, όπως είπε ο coach. Και 32 τρίποντα. Είναι πάρα πολύ δυνατό συνέστημα η δικαίωση. Τεράστιο. Και το νιώσαμε την Κυριακή περίπου τι ώρα, αρχηγέ? Περίπου 3.30-4 παρά 20. 4 παρά 3.45 παρά. Στο τελευταίο του γκέδερ που είπε η Βάγκο. Τώρα μου δίνεις ωραία πάσα. Όπου έπαιζε ο ποδοσφαιρικός Ηρακλής στο παιχνίδι Ηρακλής Λαγκαδά και από τα μεγάφωνα ακούστηκε ότι μόλις τώρα η ομάδα των κοριτσιών είναι στην Α1 κατηγορία. Και ήταν ένα πολύ ωραίο συνέστημα, νομίζω, για όλους. Αλήθεια, γιατί έτσι. Σηκώθηκε η τρίγα. Ναι, αυτό δεν το γνωρίζω. Κατεβάστε. Αλήθεια μου σηκώθηκε. Ναι, ναι, την ώρα που έκανα περιγραφή, άκουσα από τα μεγάφωνα και το μοιραστήκαμε όλοι. Γιατί τότε είχε τελειώσει το μάτς. Γιατί το μάτς στο ποδόσφαιρο ξεκινούσε στις 3. Εσείς τελειώσατε και 20. Τι ώρα τελειώσατε? Και μισή, δεσίμιση. Και ακούστηκε από τα μεγάφωνα το τελικό αποτέλεσμα που. Πολύ περιμέναμε. Σας έφερε στην Α1. Λέει ψέματα, δικαιώθηκε πολύ πιο πριν. Πες πώς αγωνιστική. Για την επιλογή μου να είμαι στην ομάδα, ναι, γιατί είναι αυτό που πιβάγκω, το κλίμα, ότι περνούσαμε ωραία μαζί. Πολύ οπότε δυνατό, είναι πολύ βασικό. Πολύ δυνατό κλίμα, πολύ καλό. Και πες μου και για τα 32 τριποντάκια, έτσι για την πλάκα σου. Άντε. Δεν έχω να πω κάτι. Νομίζω ότι το να βάλω εγώ ένα τρίποντο πρέπει κάπως να κάνει την μπάσα, κάπως να κάνει κάτι άλλο. Οπότε είναι καθαρά θέμα ομάδας. Διαβασμένη ήρθε. Τι θα κάνω εγώ με σένα σήμερα, δεν ξέρω τι θα κάνω. Και η Βάγκο ακόμα εδώ. Άντε πες και πού το αφιερώνεις και άλλο πρωτότυπο, έτσι να σε ρωτήσω. Πού το αφιερώνω? Ναι, όλο αυτό. Όπως λέω όταν μπαίνω στο γήπεδο και λέω γεια σου κορίτσια μου, στα κορίτσια μου νομίζω και στον προπονητή μου. Και σε όλους όσους ήταν κοντά στην ομάδα από την αρχή της χρονιάς. Μπράβο σας κορίτσια. Από τη διοίκηση, από τον πρόεδρο, από την πρόεδρο, από όλους. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάντα τέτοια. Για την αφιέρωση στα κορίτσια. Ναι, μωρή. Το Βασίλη τον απαγάγατε, πού είναι? Η Βάγκο θα βάζει τώρα μουσική. Παρακαλώ, αλλαγή. Κόουτς εδώ. Ηλικιωμένες τώρα έρχονται. Παρακαλώ και τον κύριο Έφορο να μας πει εδώ. Τον έχετε στριμώξει να μας πει ένα γεια. Ένα γεια. Στο τέλος. Στο τέλος. Τι γίνεται με την αλλαγή σκυτάλης τώρα? Θα βγάλουμε και την πατήρια. Όχι, δεν γίνεται όμορφα, δεν βγαίνει. Αφήστε με. Τα καλύτερα νούμερα ήρθαν. Λοιπόν, εδώ. Αρχηγέ, παρουσίασέ μας. Έλα, εδώ δεν είπες να κάτσεις μαζί μου. Να μιλάμε, πήρα τη θέση. Μπιλί, θες να βάλουμε ώρα? Βάλε μια ώρα, σε παρακαλώ. Πες εδώ ότι η ώρα είναι 8 και 2 λεπτά. Στον επόμενο τόνο η ώρα θα είναι 8 και 3 λεπτά. Συνεχίζουμε μετά το χορηγό της ώρας. Όπως έχετε καταλάβει, έχουμε μπει σε άλλη ζώνη. Γι' αυτό ακούγατε αυτά που ακούγατε πριν από λίγο. Δεν είμαστε στη δική μας ζώνη. Χρονικά εννοώ ζώνη, όχι αυτή που φοράμε. Γιατί έχουμε πάρει. Χειροκροτήστε λίγο την επόμενη εκπομπή που μας έδωσε μισή ώρα παράταση. Ευχαριστώ, κορίτσια. Ευχαριστώ. Πού είσαι, αργιέ? Εδώ είμαι. Παρουσίασε μου τις δύο που είναι δεξιά μου. Δεξιά. Είναι η Αθηνά Γιανούδη. Ναι, ναι. Η δεξιά. Η οποία έχει μιλήσει στην ώρα για μπλε. Α, έχει μιλήσει. Διαβασμένη. Το έχει πάρει το κολλάι. Την είχα ρωτήσει πώς αισθάνεται και αυτήν. Όχι, δεν είχα ρωτήσει. Πρωταθλήτρια, να φανταστώ, Αθήνα Γιανούδη. Μόνο πρωταθλήτρια. Ένα χειροκρότημα για το. Γεια σου, Αθηνά. Γεια σας, καλησπέρα. Πώς αισθάνεσαι που είσαι και στο στούντιο της ώρας για μπλε, όχι μόνο στο τηλέφωνο? Α, ναι. Είναι λίγο διαφορετικά. Είναι διαφορετικά. Πώς να μην είναι. Πώς να μην είναι, άραγε. Περνάς καλά εδώ, εντάξει. Ναι, μια χαρά είναι. Εντάξει, λέει, Βάγκο λίγο. Πήρε φορά. Ναι, το έχει πάρει ολοκληρωτικά. Ναι, ναι, πάντα. Παντού. Ωραία.
Για πες μου και εσύ το μυστικό της επιτυχίας. Το μυστικό της επιτυχίας, προπόνηση, προπόνηση και πάλι προπόνηση. Αυτό είναι. Ναι. Σας αποστόμωσε όλες. Όλες σας αποστόμωσε. Κάτι... Παιδιά, όχι σέμα. Το 5 το σύστημα, δεν το παίζουμε. Είπαμε. Το 10 είναι. Το 10 παίζουμε τώρα. Το 10. Σου αρέσει η προπόνηση σκλήδι, έτσι. Ναι, πιστεύω ότι μέσα από την προπόνηση όλα λύνονται και έρχεται στο τέλος ο στόχος που επιθυμείς πάντα. Τι είναι για σένα η Α1, που ήρθε ήδη. Είναι ένας στόχος. Εγώ είμαι και από πέρυσι στην ομάδα και πέρυσι θέλαμε να ανέβουμε, δεν τα καταφέραμε. Στα Μπαράς, χάσαμε εκείνο το μάτς. Ήταν ένας στόχος που και η Λίνα το ήθελε πάρα πολύ και προσπαθεί πολύ καιρό να το πετύχει. Οπότε ήρθε επιτέλους. Είμαστε δικαιωμένοι όπως είπε και η Τζο. Οι κόποι μας έχουν ανταμυφθεί, πιστεύω. Πάμε στη γιαγιά. Η γιαγιά, εδώ πέρα, η εμπειρία τώρα θα μιλήσει. Γεια σου, γιαγιά. Πάμε, γιάγιο, ένα χιλόι. Χαίρετε. Δυνατό. Ένα δυνατό. Έχεις μόνο 9 ανόδους. Εγώ δεν θα πω ψέματα, μου πρόσεξε τα ρωτήρηση. Ποια είπε ψέματα πριν. Γενικά, εγώ μιλάω. Φύγετε όλοι, φύγετε. Έχεις μόνο 9 ανόδους, όπως είπα πριν. Ναι. Δεν ξέρω πώς το κάνεις αυτό. Απλώς μια διόρθωση είναι 7 ανόδοι στην Α1. Και 2 είναι στην Α2. Εντάξει, δεν πειράζει. Είναι 9 άνοδοι γενικώς. Ωραία, και 7, λες και είναι λίγοι 7 άνοδοι στην Α1. Όχι, ρε παιδί, εντάξει. Δόξα τω Θεώ, παράπονα δεν έχουμε. Και πώς το κάνεις αυτό τώρα, για πες μου λίγο. Δεν ξέρω, αυτό είναι το θέμα μου. Δεν έχω καταλάβει. Τι γίνεται, βασικά. Πας σε μια ομάδα και λες θα ανεβούμε φέτος, δεν υπάρχει θέμα. Η αλήθεια είναι αυτό, με το που πάω, στην πρώτη προπόνηση, πάω και σου λέω κοιτάξτε να δείτε, επειδή φέτος ανεβούμε. Εγώ ήρθα και άνοδο. Όποιος θέλει, κάθε, όποιος δεν θέλει, φέρνει. Θέλετε, δεν θέλετε. Τι σου είπανε. Γελούσανε. Ναι. Εντάξει, μετά γελάω εγώ στο τέλος, οπότε όλα καλά. Και είσαι και εσύ περήφανη πρωταθλήτρια. Όπως λέει εδώ η αρχηγός. Τώρα, σίγουρα. Και πες, ο Άλεξ είναι πρωταθλητής. Έχει πάρει τώρα το κολλάνι. Ο Άλεξ είναι πρωταθλητής γιατί με αντέχει. Και τι σε κάνει να είσαι πάντα πρωταθλήτρια με 7,2 ανόδους. 7,2. Το μόνο που έχω καταλάβει είναι. Ναι. Είναι πολύ μεγάλο μυστικό αυτό. Ναι. Θα το πω. Για να τα ακούσουμε. Προσπαθείς να κάνεις όλες οι υπόλοιπες να είναι καλά. Ναι. Τις ανεβάζει η ψυχολογία, ναι. Παίζουν αυτές για σένα και παίρνεις το πρωτάθλημα. Ένα χειροκρότημα, ένα χειροκρότημα. Είναι πολύ γλυκιά μαζί. Δεν ρώτησα κάποιο είναι το μυστικό, το είπες μόνη σου. Αυτό είναι. Καταπληκτικό. Και απλώς επεμβαίνω όπου χρειάζεται. Πολλές οι παρεμβάσεις σου. Όχι, λίγες. Λίγες. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Φωνές ή. Μπα, όχι, φωνές δεν έχω. Το 16. Το 16 είναι με μένα, το εγώ είμαι το 6 στο 16. Α. Ναι. Εμένα με έδιρε μια φορά. Εσένα και τυχερή στην αγωνομία. Αφού άντεξες φέτος. Κορίτσια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Και πολλά μπράβο. Ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε. Στις επόμενες. Συνεχίζουμε στις επόμενες. Εδώ πάντα ζωντανά στην ώρα για μπλε στο Λίπερο 107,4. Όπως έχετε καταλάβει, το στούντιο μας χωράει κανονικά. Πού είσαι εδώ, βοήθεια. Έλα εδώ. Πάμε. Βοήθησε μας. Εδώ είμαι. Ναι. Λοιπόν, στα δεξιά μας, να πω, στα δεξιά μας, ναι. Έχουμε την Τατιάνα Τζιότζιο. Ναι. Μετά πάμε. Μία-μία. Παρακαλώ, coach, παρακαλώ. Coach, θέλει να πάρει το λόγο. Όχι, όχι, πες αυτό που θες. Εσύ τάτι πρώτα και μετά. Τάτι. Τάτι. Πρέπει να μάθω τα παρατσούκλια. Έχω μάθει. Πατατάκι. Το πατατάκι έχω μάθει, το γιαγιά, το άλλο από κάβα που δεν το λέω. Το λέω το άλλο από κάβα, να ξέρεις, δεν υπάρχει περίπτωση. Γεια σου, Τάτι. Γεια σας. Πώς αισθάνεσαι? Πρωτότυπη ερώτηση. Πρωτότυπη, ναι. Πάρα πολύ όμορφα. Καταφέραμε το στόχο μας. Από πέρσι που ήμουν και εγώ στην ομάδα προσπαθούσαμε να ανεβούμε. Δυστυχώς πέρσι δεν τα καταφέραμε. Σας πείσμωσε αυτό γιατί ναι. Το είπε και η Αθηνά πριν. Μαζί με την πρόεδρό μας καταφέραμε να κάνουμε ένα φανταστικό ρόστερ σε σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες. Και οι 10 ήμασταν απίστευτες. Και πιστεύω ότι αυτό ήταν και το μυστικό της επιτυχίας, το ρόστερ μας. Κότς, τι θέλεις να πεις για την Τάτη? Εγώ θα ήθελα να προσθέσω για την Τάτη ότι μετά τον τραυματισμό της Κικής Δημητριάδου η Τάτη αναγκάστηκε να αλλάξει θέση, οπότε ήταν ένα μεγάλο κλειδί της επιτυχίας της ομάδας. Μπορέσαμε να καλύψουμε τη θέση της Κικής με την Τάτη στο ρόστερ, έτσι ακριβώς πως μας ανάγκασε ο τραυματισμός της Κικής Δημητριάδου να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο με τον οποίο παίζουμε το inside game μες στη ρακέτα. Μπορώ να
κάνεις. Πρόσθεσε. Αυτό ελπίζω. Στα κιλά όμως και η Δημητριάδου δεν μπορούσαμε να σε καλύψουμε. Συγγνώμη. Μας ακούει κιόλας ό,τι βλέπω. Δεν μπορώ να γλιτώσω από αυτήν εδώ με τίποτα. Coach, πάμε στην τέρμα δεξιά. Και τέρμα δεξιά είναι η Μαρία Ελευθεριάδου, η Σουηδία μας, η αγαπητή Σουηδία, η οποία. Σουηδές με λένε, αλλά εντάξει, έχω γεννηθεί, έχω μεγάλη Σουηδία. Σε ποια πόλη? Ουψάλα. Ουψάλα. Mm-hmm. Το είπα και με προφορά, είδες. Mm-hmm. Δεν ξέρω σουηδικά καθόλου. Και είμαι τώρα τελευταία 3 χρόνια στην Ηρακλή. Τα καταστήσεις. Ο Ηρακλής είναι. ένας φίλος ο Μαρίνος, να είναι καλά, μου στείλε μήνυμα ότι. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, φαντάζομαι το ξέρετε, ότι αυτός ο τίτλος έρχεται στα 110 στρογγυλό χρόνια του Ηρακλή. 1908-2018. Παρακαλώ πολύ. Παρακαλώ πολύ. Και επειδή από χθες έχουν κυκλοφορήσει φωτογραφίες στο διαδίκτυο με το ότι καθαρίζονται τα τρόπαια στο γυμναστικό σύλλογο στο Κατσάνιο από τις βιτρίνες για να ξαναμπούνε μέσα, σε λίγο θα προσθεθεί ακόμα ένα. Να σε ρωτήσω, πώς αισθάνεσαι? Όχι, το έχω ρωτήσει σε όλες. Τι να πω, να απαντήσω κι εγώ με τη σειρά μου. Απάντησε πολύ χαρούμενη, περήφανη για την ομάδα. Αυτά που είπαν και οι υπόλοιπες. Δεν έχω κάτι καινούριο να προσθέσω. Και επειδή είσαι 3 χρόνια στην ομάδα, το Α1 πώς το έχεις επεξεργαστεί στο μυαλό σου? Είμαστε πολύ χαρούμενες, πολύ περήφανες. Αισθανόμαστε ότι οι κόποι μας ανταμείφθηκαν, η σκληρή δουλειά που κάναμε αυτή όλη τη χρονιά. Και αυτά, συνεχίζουμε. Ποια ζήτηση, Οικονομόπουλο? Εγώ! Αλήθεια? Ναι. Εντάξει. Θα φέρεις τώρα άλλες συμπαίκτριες σου? Ναι, οι επόμενες παρακαλώ. Οι επόμενες. Coach, εγώ περνάω καλά εδώ και μία ώρα που είμαι μαζί σας. Δεν ξέρω για σας. Εγώ περνάω καλά όλη τη χρονιά. Αυτό, εκεί πήγαινε η ερώτηση. Εγώ περνάω τέλεια. Μπράβο. Δεν μου λες, αυτή είναι έτσι και στα αποδυτήρια και στο παιχνίδι. Δηλαδή, τίποτα δεν σταματάει ποτέ. Όχι, είναι non-stop. Χειρότερη. Είναι non-stop. Χειρότερη. Ήταν και αυτό κάτι που. Γιατί ξέρεις, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο το πώς είσαι σε εισαγωγικά στην οποιαδήποτε δουλειά. Άλλος να πει, όχι μωρέ τώρα ποιος πάει προπόνηση, όχι μωρέ τώρα ποιος πάει εκεί, όχι μωρέ τώρα ποιος πάει εκεί. Το είχες, γιαγιά μου? Κάθε μέρα το είχε η γιαγιά. Όχι μωρέ τώρα ποιος πάει προπόνηση. Εγώ βλέπω ότι περνάτε μια χαρά. Εδώ τώρα στο στούντιο, δεν ξέρω τι γίνεται. Η αρχηγός της ομάδας είναι και η ψυχή της ομάδας. Θα κλάψω, συγκινήθηκα. Αυτά έχω να πω. Αρχηγέ. Ναι, θα παρουσιάσω. Εδώ έχω μηνύματα που δεν μπορώ να τα διαβάσω στον αέρα για σένα. Όχι, δεν τη βρίζουνε. Δεν τη βρίζουνε. Κοπλιμέντα, κοπλιμέντα. Αρέσει το λαό, αρέσει το λαό. Καταρχάς να πω σε όλα τα κορίτσια ότι έχετε πάρα πολλά μηνύματα με πολλά μπράβο που δεν έχω μπει στη διαδικασία να τα διαβάσω. Μου τα στέλνουνε και σας συγχαίρει όλος ο κόσμος που μας ακούει αυτή τη στιγμή. Παρουσίασέ μας τώρα. Αντ. Ο coach θα παρουσιάσει. Πρώτα θα παρουσιάζω τη Σοφία την Ξανθινίδου. Ναι. Η οποία βοήθησε φέτος όχι από μέσα στο παρκέ σαν παίχτρια, αλλά σαν έτσι ψυχολογική βοήθεια στον πάγκο, αλλά και σε κάποιες προπονήσεις. Φώναζε πολύ. Ναι, όποτε μπορούμε. Φώναζες πολύ. Βέβαια, μου έχει βγει η φωνή για αυτή την ομάδα. Το αξίζει. Το αξίζει. Βέβαια. Και πώς αισθάνεσαι που φώναζες? Κουράστηκα. Και μετά πίνασε. Λοιπόν, αυτή είναι η ερώτηση που θα κάνω τώρα. Έχω καιρό να την κάνω. Πού θα αφιερώσει το πρωτάθλημα? Λοιπόν, στη μαμά μου, στον μπαμπά μου, στη γιαγιά μου, ειδικά στη γιαγιά μου, γιατί χάρηκε. Γεια σου, γιαγιά. Και είπε θα μας φτιάξει και πίτες για όλη την ομάδα. Όχι εσένα, την άλλη. Ψέματα, εγώ θα τα φάω όλα. Είναι πολύ ωραία πίτες. Ποντιακές πίτες, παρακαλώ. Λέω το σοφού 18 είμαστε. Να φέρει. Βέβαια, να ξέρετε, γιαγιά. Τι άλλο? Δεν ξέρω, ό,τι θες πες. Μόνο μου αρχίζω να μιλάω. Και άλλη πρωτοτυπή ερώτηση θα σου κάνω. Τι σημαίνει η Α1 για σένα? Για μένα? Ναι. Για σένα ειδικά. Δεν έχουμε έχουμε κάμερα. Εντάξει. Χάρηκα, εντάξει. 4 χρόνια στην ομάδα. Την παλεύω, ναι. Αλλά 104. Αυτό. Πάμε επόμενη. Στη συνέχεια έχουμε τη Μαρία την Παπαβασιλείου. Είναι η καλονή ξανθιά της ομάδας. Επίσης η Μαρία Παπαβασιλείου είναι η προπονήτρια. Η οποία πρέπει να πω ότι ήταν η πρώτη που μίλησε στην ώρα για μπλε. Ένα χειροκρότημα για την πρώτη της. Σας πρόλαβα όλους. Και να προσθέσουμε ότι είναι και η προπονήτρια του τμήματος Νεανίδων και Κορασίδων του Ηρακλή. Α, είναι, το έχουμε σαν το βόλεϊ αυτό, ξέρεις. Και στο βόλεϊ υπάρχει αυτό. Mm-hmm. Να είναι συμπαίχτες στην Α1 ανδρών
και να είναι παίκτης προπονητής στους έφηβους. Και μιας και το αναφέρω, αύριο ξεκινά το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Final Four εφήβων στο ΕΑΚ Νεάπολης, όπου οι έφηβοι του Ηρακλή πάνε να πάρουν το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Καλή επιτυχία στον coach Καλανταρίδη και στην ομάδα του. Όχι, όχι, μιλάω για το βόλεϊ. Α, για το βόλεϊ. Την Πέμπτη είναι το μπασκετικό. Αύριο είναι το βολεϊκό, την Πέμπτη είναι ο coach Καλανταρίδης. Γιατί μετά από πολλά χρόνια. Μπίλη, τι γίνεται. Τι γίνεται. Δεν ξέρω. Καλά περνάς, πώς τα βλέπεις εδώ τα πράγματα. Πολύ καλά τα βλέπω. Τα ξανάρθετε. Όλα μπλε τα βλέπω. Όλα μπλε τα βλέπω. Θα ξανάρθετε. Να ξανάρθουμε. Αν έχει φως. Ποια πάτησε το. Κάποια πάτησε το φως. Ευχαριστούμε. Τι να σε ρωτήσω τώρα εσένα, για πες μου. Τι θέλεις να με ρωτήσεις. Δεν ξέρω, πες ό,τι θες εσύ. Είμαι έτοιμη να το απαντήσω όλα. Είσαι έτοιμη. Έτοιμη. Ποιο ήταν το παιχνίδι που φοβήθηκες ότι θα χάσετε. Έτσι μου ήρθε τώρα αυτό. Το παιχνίδι που φοβήθηκα ότι θα χάσουμε ήταν αυτό που χάσαμε, το πρώτο. Και ο λόγος που το φοβήθηκα ήταν γιατί δεν είχαμε βρεθεί ακόμα όλες μαζί. Είναι ο μοναδικός λόγος, θέλω να τονίσω. Ναι. Δεν είχαμε βρεθεί γιατί αργήσαμε, κάποιες γιατί δουλεύαμε, κάποιες γιατί λείπαμε, είχαμε τραυματισμούς. Δεν κάναμε προπόνηση, ήμασταν ανέτοιμες και ήταν και η μοναδική ήττα που χάναμε. Που χάσαμε. Και μετά ξεχάσατε τι θα πει ήττα. Ξεχάσαμε, ναι. Πώς είναι να έχεις ξεχάσει τι θα πει ήττα. Είναι τι πολύ είναι ωραίο συνέστημα. Νομίζω ότι είναι το να έχεις το DNA του νικητή, το να μπαίνεις στο γήπεδο και να επιβάλλεσαι, να κάνεις τον άλλο να καταλαβαίνει ότι δεν πρόκειται να χάσεις σήμερα. Επειδή ο αθλητισμός έχει και πολύ ψυχολογία και τα πρόσωπα μιλάνε από μόνα τους. Τις Βάγκο το πρόσωπο μιλάει. Όχι, μιλάω για τις αντίπαλες. Δηλαδή με το που ξεκινούσατε, τζάμπολ και τα λοιπά, το βλέπατε ότι ήταν έτοιμοι να χάσουν, έτσι, το βλέπατε. Δεν ξέρω αν ήταν έτοιμοι. Ξέραμε ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να κερδίσουμε. Και αυτές το είχαν καταβαλάβει, το είχαν πάρει χαμπάρι. Εντάξει, και αυτές. Το είχαν πάρει χαμπάρι. Να συνεχιστεί η παρουσίαση, παρακαλώ. Και last but not least. Τι τελειώσαμε. Yes. Αλήθεια. Στα τσέχικα, παρακαλώ. Είναι η έτερη αρχηγός της ομάδας, η Μαρία Λογδανίδου, η οποία είναι υψηλή της ομάδας. Ναι. Γεια σας. Παρουσιάζω εγώ μετά. Γεια σου, Μαρία. Χαίρετε. Και η Μαρία έχει μιλήσει την ώρα για μπλε. Ένα χειροκρότημα. Πρόσφατα. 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 Τσεχία. Ποια πόλη. Διάφορες. Δύο πόλεις. Η Οστράβα. Έχω πάει Μπρνό. Ναι, και το Μπρνό. Και Πράγα. Και με το Ηρακλή έχω πάει Πράγα. Ωραία. Τελικό Champions League Volley 2009. Να κανονίσεις να πάτε και μαζί, ρε παιδιά. Την άλλη, πώς την είπες, Οστράβα. Οστράβα. Μπάνικο Οστράβα. Ναι. Είδες, είμαι διαβασμένος. Ενήμερος είσαι. Σε όσους λέω ότι ξέρω ξένες γλώσσες, πετάω ομάδες. Αυτό. Και νομίζω ότι ξέρω. Μαρία. Παρακαλώ. Θα ξεκινήσω αλλιώς μαζί σου. 179 λέει εδώ το χαρτί μου. Τι είναι αυτό. Λογικά η πόντι. Μάλλον. Και τώρα θα συνδυάσω αυτό που είπαμε, την καλύτερη ερώτηση που έχω κάνει σήμερα. Πώς αισθάνεσαι που έχεις 179 πόντους. Για μένα δεν έχουν σημασία οι πόντοι που έχουν μπει για μένα. Ναι. Για μένα έχει σημασία που καταφέραμε να φτάσουμε ως εδώ, που είμαστε όλες χαρούμενες, που είμαστε όλες μαζί και που θα ζήσουμε μια καινούργια εμπειρία. Με τη Μάλτη. Με τη Μάλτη. Δεν τη βλέπω αυτή, σου είπα. Δεν τη βλέπω. 30 θα φάει. Α, να τη φέρουμε στον Ηρακλή, εντάξει, εύκολο. Ναι, ναι. Η Λίνα θα την πάρει ένα τηλέφωνο, θα έρθει. Και τώρα, μιας και το λέμε, coach, θέλω και εδώ τη βοήθειά σου, παρέα με την Μαρία, να μου δώσετε μια εξήγηση, αν έχετε σε αυτό, όποια θέλει παρεμβαίνει εκτός από σένα. Στην πρώτη δεκάδα, όσον αφορά το σκοράρισμα στην Α2 γυναικών, δεν υπάρχει αθλήτρια του Ηρακλή, η οποία είναι πρωταθλήτρια. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να το εξηγήσω εγώ. Πώς το κάνατε, ρε κορίτσια, αυτό. Μαρία. Δεν είμαστε μέσα στη δεκάδα. Ναι. Γιατί δεν είχαμε σκοπό τον ανταγωνισμό των πόντων. Ήθελαμε να μοιράσουμε το παιχνίδι. Οπότε και γι' αυτό δεν αναφερόμαστε μέσα στη δεκάδα. Αλλά είμαστε στην πρωτιά. Coach, δώσε μια εξήγηση εσύ. Αν και το έχουμε ξανασυζητήσει, αλλά πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Για όσους δεν το γνωρίζουν, ο Ηρακλής είναι η καλύτερη ομάδα και η πρωταθλήτρια στην Α2. Και στις 10 πρώτες δεν υπάρχει αθλητή του Ηρακλής στο σκοράρισμα. Team work. Νομίζω. Καλό το είπα. Ναι, ναι. Το είπες καλά. Από τα πρώτα πράγματα που είπα στα κορίτσια όταν έλαβα την ομάδα είναι ότι πρέπει να μάθουμε να πασάρουμε.
Να πασάρουμε. Να πασάρουμε. Και άμα πασάρουμε θα βάλουμε κιόλας. Ναι, και αν θυμούνται δεν ανέφερα σε καμία περίπτωση για κανένα λόγο το σκορ. Δεν ανέφερα πουθενά για επίθεση. Ανέφερα μόνο για... Δεν ανέφερα ποιος θα σουστάρει, ποιος θα βάλει τους πόντους. Ανέφερα μόνο για πάσα και κάτι άλλο τεχνικό τέλος πάντων. Αλλά η πάσα και η ομαδική προσπάθεια για να επιτευχθούν οι πόντοι της ομάδας ήταν μια διαδικασία ακριβώς όπως το αντίθετο, η άμυνα. Δηλαδή πρέπει να είναι ομαδική προσπάθεια και στην επίθεση. Μιας και το αναφέρεις, το σκονάκι μου λέει ότι ο Ηρακλής είναι η δεύτερη καλύτερη επίθεση μέχρι στιγμής, γιατί έχουμε δύο παιχνίδια ακόμα. Η καλύτερη άμυνα και έχει και το καλύτερο συντελεστή πόντων. Συν 352. Η άμυνα είναι μεγάλο κεφάλαιο σε μια πρωταθλήτρια ομάδα. Νομίζω ότι οι προπονήσεις οι οποίες αφιερώναμε κάθε εβδομάδα για να αμυνθούμε την επόμενη αντίπαλο, την προσεχή αντίπαλο κάθε Κυριακή, ήταν και πιο οι δύσκολες προπονήσεις. Τα κορίτσια αφοσιώθηκαν σε αυτό το μοντέλο δουλειάς και κάθε Κυριακή νομίζω ότι αυτό που μας χαρακτηρίζει σαν ομάδα ήταν όχι τόσο περισσότερο η επίθεση, που ανά κάθε Κυριακή άλλαζε η πρώτη σκόρερ με πολύ μεγάλη ευκολία. Mm. Αλλά αυτό το οποίο ήταν μια σταθερά ήταν ότι καταφέραμε πάντα να περιορίσουμε τα δυνατά σημεία της αντίπαλης ομάδας. Οπότε έτσι βγήκε το αποτέλεσμα το 19-0. Το οποίο θα γίνει 21-0. Ευελπιστούμε. Ποια είπε Τσου? Εγώ, γιατί αν πάμε στα μπουζούκια Σάββατο Παρασκευή βράδυ, δεν μας βλέπω καλά. Αυτό. Live κάνεις τώρα? Κάνω live. Δεν μου πεις να φτιάξω το μαλλί μου. Άρα μπορώ να χάσω. Συγγνώμη λίγο να σας διακόψω. Ναι. Να μιλήσουμε για έναν άνθρωπο που δεν έχουμε μιλήσει και είναι και εδώ πέρα μαζί μας και θέλω να τον παρουσιάσω εγώ. Θα έρθει. Θα έρθει. Θα έρθει. Εντάξει, μπορώ να τον παρουσιάσω εγώ. Να τον παρουσιάσεις. Είναι ο κύριος Πέτρος. Ελάτε μέσα, δεν κύριε ακούω, Πέτρο. Δεν ακούω. Κύριος Πέτρος είναι ο έφορος της ομάδας μας. Μέχρι να έρθει ο κύριος Πέτρος, να πω ότι έχω μήνυμα που λέει ότι πριν 4 λεπτά η R3 έκανε αναφορά και αφιέρωμα που εμείς δεν το βάλαμε να το δούμε. 4 μου είπαν πριν πολλή ώρα. Ναι, αλήθεια. Μήπως το παίξαν και στις ειδήσεις. Μπορείτε να κάτσετε, κύριε. Μπορείτε να το παίξαν και στις ειδήσεις. Κύριε Πέτρο μας. Από εδώ. Από εδώ. Από εδώ. Πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ρωτήσω και εσάς πώς αισθάνεστε. Περήφανος πούμε σε αυτήν την ομάδα. Εδώ και 3 χρόνια λόγω της κόρης μου που έχει μεταγραφεί στον Ηρακλή. Από πέρσι άρχισα να ψηλοασχολούμαι με τα, ας το πω, διοικητικά του συλλόγου. Mm-hmm. Μετά από προτροπή της Λίνας Τραμουντάνη. Άξιζε τον κόπο. Ναι. Και η φετινή χρονιά μου έγινε η πρόταση να ασχοληθώ με τις γυναίκες ως έφορος. Τις αντέχετε? Ναι. Εγώ καλά είμαι, αλλά μια μισή ώρα τώρα παραπάνω δεν ξέρω. Όχι, ναι, ναι, είναι πολύ καλά κορίτσια όλες. Το βασικότερο είναι πολύ καλό κλίμα, πάρα πολύ καλό κλίμα. Και αυτό συνετέλεσε ώστε η ομάδα να φτάσει εδώ που έφτασε. Τι μπορούμε, μάλλον να το πω αλλιώς, να πούμε το οτιδήποτε αυτή τη στιγμή για την Α1? Δηλαδή, είναι ένα πολύ μεγάλο κινήτρο, είναι μια πολύ μεγάλη πρόκληση, ένα πολύ μεγάλο στοίχημα. Έχουμε δυστυχώς πέρασαν 10 χρόνια, αλλά είναι μπροστά μας. Θα το ζήσουμε. Ναι, πώς εντάξει. Το σκέφτεστε? Εντάξει, ήδη έχουμε αρχίσει τις διεργασίες και τις συζητήσεις με χορηγούς. Τους ήδη υπάρχουν τους χορηγούς και με άλλους. Και φυσικά τα οικονομικά δεδομένα θα είναι τελείως διαφορετικά. Το βασικότερο είναι το οικονομικό, γιατί budget, Α1 έχει διαφορετικά budget, οπότε πρέπει οπωσδήποτε να κινηθούμε γρήγορα. Άρα, ώστε να μπορεί η ομάδα να ανταπεξέλθει στην Α1. Θα είναι άμεση κινητοποίηση με το που θα ολοκληρωθεί και το πρωτάθλημα? Ήδη έχουμε ξεκινήσει. Ήδη αυτό έχουμε είναι ξεκινήσει πολύ θετικό. Εντάξει, για μένα προσωπικά η πρώτη χρονιά στην Α1 πρέπει να είναι να προσπαθήσει η ομάδα να κρατηθεί στην Α1. Mm-hmm. Για μένα. Να πατήσει τα πόδια της. Εγώ τι. Τώρα οι προπονητές, οι παίκτες λένε, δεν ξέρω τι λένε. Εγώ. Καλά, είναι και θέμα τύχη, συγκυριών. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Ποτέ δεν ξέρεις. Και μετά. Βλέπουμε. Που λένε τρώγοντας ανοίγει έτσι, η όρεξη. Έτσι. Και φέτος φάγαμε, έχουμε κάνει μια κοιλιά από τις νίκες σας. Τι να πούμε κι εμείς. Για τη δικιά μου λέω. Χειροκροτήστε τον κύριο Πέτρο. Λοιπόν, τώρα επειδή έχουμε
5 λεπτά. Θέλω αν έχετε την ευγενή καλοσύνη. Έχουμε καμιά απώλεια, έφυγε κάποια, κουράστηκε αυτά. Όχι. Να έρθετε ξανά όλες μέσα για να κλείσουμε ομαδικός, έτσι, με το ομαδικό πνεύμα που έχουμε. Το μυστικό της επιτυχίας εδώ ζωντανά στην ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4. Όπως καταλάβατε, η σημερινή εκπομπή είναι απόλυτα αφιερωμένη στην γυναική ομάδα μπάσκετ του Ηρακλή που πήρε το πρωτάθλημα. Αλήθεια, κούπα πότε θα σηκωθεί? Τον κύριο Πέτρο να ρωτήσω. Τον κύριο Εύφορο. Ναι. Με την Ξάνθη. Ναι, θα πήρε την ημερομηνία. Έχουμε ημερομηνία ώρα τέτοια. Νομίζω είναι σαν ψέμα πρωταπηλιά. Είναι ή θα γίνει 1 Απριλίου ή 31. 31 τι? Του μήνα του προηγούμενου. Φεβρουαρίου δύσκολα. Μαρτίου, συγγνώμη. Ή 1 Απριλίου ή 31 Μαρτίου θα γίνει. Σας καλούμε όλους εκεί πέρα. Στη φιέστα μας. 1 Απριλίου. Μπορεί να μην γίνει 1 Απριλίου, αυτό λέμε. Μπορεί να γίνει 31 Μαΐου. Θα ενημερώσουμε τον κόσμο όπως και να έχει. Ναι. Θα ενημερώσουμε, εννοείται, να είστε συντονισμένοι να μας δείτε. Υπάρχει περίπτωση πάντως, γιατί το συζητούσαμε χθες με την κυρία Αλίνα, την αγαπημένη σας, ότι εφόσον πάει για 1 Απριλίου, επειδή παίζει η Ηρακλής Εδεσσαϊκός στις 3 τελευταία αγωνιστική με νίκη, ο Ηρακλής πάει πρώτος, να γίνει 12 αν είναι εφικτό και αν συμφωνήσει η Ξάνθη, γιατί και την Κυριακή δεν συμφώνησε η ΑΕΠ Πηλέας για να γίνει νωρίτερα το παιχνίδι. Ελπίζουμε να συμφωνήσει η Ξάνθη, ώστε να, ώστε να γίνει στις 12 για να μπορέσει ο κόσμος να έρθει να σας καμαρώσει, να γίνει φιέστα, σαμπάνιες, αυτά εκεί. Και τέτοια πράγματα. Τι θα κάνεις? Λοιπόν, να πω τη δήλωσή μου και δημόσια. Πες την. Υπόσχομαι. Όχι, μην υπάρχει. Τελίτσες, ξερνάω. Παναγία. Μέσα στο κύπελο. Με πουρα. Ένα χειροκρότημα. Ο Βασίλης που είναι να της βάλει μπιπ. Πόσα χειροκροτήματα πια. Πόσα. Μόνη σου. Βασίλη. Πού είναι. Έφυγε. Έδιωξε τον ηχολήπτη μας, το ξέρεις. Αρχηγέ. Έδιωξε τον ηχολήπτη μας. Μπίλι. Αλήθεια, δεν έφυγε. Έχουμε μείνει χωρίς χολήπτη, παιδιά, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αποφασίστε να πείτε κάτι τώρα, ένα καλό, ένα κλείσιμο, γιατί ναι, είναι... Έλα ρε Βασίλη! Ήρθε ο Βασίλης. Ναι, εγώ λέω να πούμε... Λοιπόν, να βάλουμε λίγο μουσική για να συντονιστούμε. Ναι, αλλά του Ηρακλή θέλω να βάλω να πει. Βάλε λίγο τον Χρονίδη, σε παρακαλώ. Αυτό. Πριν δώσω τη σκυτάλη στα υπέροχα κορίτσια που θα παίζουν στην Α1 με την φανέλα του Ηρακλή, η ομάδα που τα κατάφερε και τις αξίζουν πολλά συγχαρητήρια, να ευχαριστήσουμε τον χορηγό μας που ήταν και σήμερα κοντά μας, το καφεμάγαζο. Μπείτε στο καφεμάγαζο.gr για να ενημερωθείτε για όλα. Εσπρέσο Βέντο θα κεράσουμε τα κορίτσια, ή ελληνικό καφέ, ή φίλτρου, ή σοκολάτα σε 8 γεύσεις τσοκολάβ, ή ροφήματα και τσάγια βοτάνων μαολί. Είμαστε έτοιμοι, παρακαλώ. Κύριε Πέτρο, τι, εδώ, ναι. Θέλετε να πείτε εσείς κάτι? Παρακαλώ. Κύριος Πέτρος, παιδιά, μετά. Επίσης, μια παράληψή μου, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους χορηγούς της ομάδος που είναι φέτος. Το ευλογημένο νηστίσιμο, το τρία ευλογημένο νηστίσιμο, ναι. Και τη Food Family, το Δημήτρη Μανάρη προσωπικά και τη εταιρεία Ριβαντόνα. Και μακάρι να αυξηθούνε. Ναι, βεβαίως. Μακάρι να αυξηθούνε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε. Εμείς ανανεώσουμε ως ώρα για μπλε το ραντεβού μας για την 5η 7 με 8. Αύριο δυστυχώς δεν έχουμε εκπομπή λόγω αγώνα μπάσκετ που θα είναι στην ώρα μας πάνω. Τι γίνεται? Πάμε, λοιπόν, πάμε. Εγώ θα το δώσω. Πάμε μόνοι. Πάμε. Λοιπόν, χέρια, όλες εδώ, χέρια. Πάμε. Ένα, δύο, δυόμιση, τρία παρά 20, τρία, together. Ηρακλής! Και τρεις, δύο, μία και... Αλφα, ένα, οε. Αλφα ένα. Μπράβο κορίτσια, μπράβο. Και του χρόνου με υγεία.
πάντα. Λοιπόν, εγώ θα είμαι και αύριο κοντά σας. Αύριο δεν έχω εκπομπή, την Πέμπτη έχω. 7-8. Εγώ θα είμαι και την Πέμπτη κοντά σας, 7-8. Όλοι συντονισμένοι να ακούμε Λίμπερο, 107,4. Θα είμαι από εδώ και πέρα με το φίλο μου μαζί, με θέλει. Αυτά, αυτά έχω να πω. Φιλιά, φιλιά σε όλους, πάντα τέτοια. Γεια σας, γεια σας. Και... τι και, τι και, δεν έχει και, πρέπει να φύγουμε. Δεν έχει και. Και θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ. Και προσωπικά και από όλη την ομάδα, στην πρόεδρό μας ξανά, τη Λίνα Τραμουντάνη. Γεια σου Λίνα, γεια σου Λίνα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σου μαμά μου. Και στον Άντρο The Beagle.